Αεράκι, αλλά όχι πολύ κρύο, εντάξει. Το ίδιο δεν Το ίδιο Ωραία. Πώς το κάνεις, Γιάννα? Δήμητρα, μίλα λίγο. Πώς το κάνει, Νίκο, πώς το κάνει, Γιάννα? Μίλα εσύ, το άλλο πω. Πόσες φορές δεν το έκανε έτσι και λέω που είναι ο Νίκος, λέω τα πίτα να την κάνει, λέω. Αστεία. Σειράζει καλή. Ντόιν. Ένα μπερμπέλο στο στόμα. Πάλι κρυφά έχεις να πεις τη Δήμητρα? Πάλι κρυφά μηνύματα στέλνεις πάλι? Μπορούσα να λέει, μας πουλήθηκα, κατάλαβα, θα πάμε στήσιμο. 11 η ώρα, 11 σχόλασα, τις 11.30 ήμουν στο σπίτι μέχρι να πάμε να ψηφίσουμε να κάνουμε. Πήγε η ώρα. Ένα milkshake. Milkshake υπάρχει? Ένα milkshake. Βανίλια. Ένα φραπέ. Υλικό μεγάλο, πολύ ελαφριό. Και ένα χωρίς γάλα. Το ίδιο, πολύ ελαφριό. Μισή κουταλιά καφέ θα βάλεις. Μισή κουταλιά καφέ σε όλους, ό,τι σου λένε. Γιατί αλλιώς είναι λίγο δύσκολοι, θα επιστρέφουν τους καφέδες πίσω και είναι λίγο δύσκολο. Το τόσο δεν υπάρχει στο παραστήσιο, ένας σίγουρος. Μόνο καφέ, Σ' ακούω, Σε πιάνω από εδώ. Πρόσεξε τι λες. Πρόσεξε τι λες. Σ' ακούω. Πού κατέβεις σπίτι? Πίσω. Τι άλλο? Κάνα πήρες τηλέφωνο. Πληρώνεις τηλέφωνο για να πεις τι κάνει. Πού είναι? Άκου που είπε για πενσοκεφέρι και το γένιο. Ένα καφέ πολύ μεγάλα, αλλά μετά. Πάλι στην τουαλέτα πας? Τι είπες, Νίκο, Παναγιώτη? Το κινητό μου να φέρει. Θα μας φέρει, τι παράγγες, 2 και 3. Τίποτα. Κάτι έχεις 5.000. Εσύ, Νίκο, πόσο θα φτάσεις? Σε μένα είναι μικρό καφεκού, είμαι πιταβά, παίζω μπάσκετ και είμαι και πολύ καλή και πολύ ωραία. Εσύ? Εγώ σήμερα δεν δουλεύω και τα έχω πάει στο κρανίο. Καλά, μια ζωή στο κρανίο τα έχεις εσύ. Δεν δουλεύει. Εσύ, Ιωάννα? Δεν πειράζει. Όλα καλά, πρόβλημα θα πεις. Εσύ, Καλποπούλου? Πήγαμε και στην εκκλησία. Πάρε το μαλλί, το μαλλί. Τι έκανες? Ποιο μαλλί καλέ? Τι έκανες? Και ξαναπες το? Ξαναπες το? Όχι, δεν το λέω. Γιατί? Θέλω μία. Μπαμπά. Έλα, λέγε. Πάρε τη μαμά στο μαλλί. Ας το μαλλί μου. Καλποπούλου? Δημητρούβα. Μάγια από την μικρή τώρα. Όχι, εμένα με βγάζει όταν... Εσύ ποιος είσαι, ο Νίκος είσαι εσύ? Αυτή είναι η σεξ της παρέας. Για πες μου εσύ τώρα, σου άρεσε? Σου άρεσε αυτό που είπα για τον κόμενο ή δεν σου άρεσε? Δεν σου άρεσε, το ξέρω, γι' αυτό το άκουσα. Αν τον πω λέει τίποτα, λέει όχι, λέει να μην τον πεις, λέει δεν μ' άρεσε. Το πιάσα, δεις. Τα λέω, να ξέρεις, λέει, τ' άκουσα. Τα έχει γραμμένο και στο βίντεο. Το έγραψα και και το έχω πιστικό, Άμα θα το δείξεις. Τώρα, το έχω πιστικό εδώ. Η Δήμητρα είπε δεν του άρεσε. Το άκουσα και το πήρα και στο βίντεο μέσα, να ξέρετε. Εντάξει. Άσχημε, λέω.
Θυμάσαι, τα βαπτίσια της Δήμητρας. Ναι. Τα βαπτίσια της Δήμητρας. Καθόμουν εγώ εσύ και ο Παναγιώτης, το έχουμε και σε βίντεο και καθόμασταν έτσι. Πώς? Και οι τρεις στη σειρά. Παναγιώτη, κάνε και εσύ, πώς? Παναγιώτη, πώς? Πώς? Ήρθε και το trendy boy. Ποιος είσαι εσύ? Ο Τρέτι Boy. Είμαστε μια τρελό. Γιάννα. Αν το προσέξατε. Η Γιάννα είπε λεχές. Γιατί χαίρεσαι, καλέ? Δεν μου λες. Δεν μου λες Παναγιώτη, θα κάνεις μπάνιο. Το σκέφτηκες καλά. Παναγιώτη, το μαγιό σου, τα τραγωπέδιλά σου Το μαγιό και υπάρχει. πώς το λένε και το πες το, Τι να κάνεις εδώ. έλα ρε, χαμπρέλα. Η πισίνα είναι με δίχτυα. Α, χαμωτό. Θα πέσει ένας και πέρα να δεις. Έλα ρε, και μια παιδικιά εδώ πιο κάτω. Τώρα που πέσει ένα παιδί. Σταμάτησε τώρα. Όχι για δουλίτσα, τότε πάτε σταμάτησε. Αν το πάτε σταματάει. Μην το ξαναπατάς, μην το γιατί ανοίγει και κλείνει, δεν γράφει σωστά. Έτσι.